Είχε έρθει ο σύμβουλος της τουρκικής πρεσβείας για τρέχουσες υποθέσεις στο γραφείο μου και μου λέει: καλά, όλα αυτά είναι δευτερεύοντα, να δούμε το άλλο τι θα γίνει. Ποιο άλλο? Λέει: συνάντηση. Ποια συνάντηση? Των πρωθυπουργών μας. Τέλος πάντων, βρεθήκαμε κάπως έκπληκτοι στην υπηρεσία. Well, I think that meeting was, in my opinion, was not prepared and in a good way. And then it has been an illusion for us and for them too. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών προσπαθεί την τελευταία στιγμή να προετοιμαστεί για αυτή την κρίσιμη συνάντηση. Κατόπιν, εφόσον μια και είχε γίνει γνωστό ακόμα και στους διπλωμάτες, απεφάσισε η Χούντα τότε και μας εκάλεσε μια μέρα πριν την μετάβαση στον Εύρο. Και είπαμε με το Λαγάκο: τι θα πούμε τώρα? Θα το κάνουμε ένα σκέτσο. Και είπαμε: ο κύριος Λαγάκος θα αναλάβει το ρόλο του Τούρκου Πρωθυπουργού και εγώ του Έλληνος Πρωθυπουργού. Και το παίξαμε το σκέτσο. Ύστερα ακούστηκε μια φωνή ότι ελάτε εδώ, δεν θα είναι τόσο σκληρός ο Ντεμιρέλ. Ήταν 100 φορές σκληρότερος. We thought we could come together and then we could settle the problem. Because on the side, we just came out of an election with 53% vote behind us. Then the other side was a military administration. And then we thought we can shake hands and then we come to a conclusion. Κύριος ομιλητής φυσικά από δικής μας πλευράς ήταν ο Κόλλιας. Αλλά ήταν και ο Σπαντιδάκης μαζί. Αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως και υπουργός Εθνικής Αμήνης. Και δεν ξεχάσω που ζήτησε και αυτό το λόγο. Και λέει σε κάποια στιγμή: κοιτάξτε, η Τουρκία είναι μια μεγάλη χώρα. Μεγαλύτερη και από τη Γαλλία. Κύπρος είναι τόση είδα. Δώστε τι μας να τελειώνουμε. And Mr. Kollias proposed us that the Cyprus should be turned over to Greece. And then Enosis should be realized. Και ομολογώ, η απορία με την οποία τον έβλεπε ο Ντεμιρέλ έλεγε πολλά. Σου λέει: τι είναι αυτό τώρα, τι μου λέει τώρα αυτό? Ήτανε κάτι τραγικό. Τραγικό. Therefore, when he made that proposal, the meeting was finished. Εκείνη την ημέρα έχασα 3 κιλά από τη στενοχώρια. Ο Τούρκος ομόλογος μου, ο Τουρκμέν, ο Ελτέρ Τουρκμέν, στο τέλος της διασκέψεως κατέρευσε. Έπαθε κολάψους. Χωρίς να είχαμε συνεννοηθεί με τον Τουρκμέν, στρογγυλεύαμε μερικές σκληρές γωνίες που ελέγοντο. Διότι αν μεταφράζαμε επιλέξει, ό,τι λέγεται από τη μια πλευρά και από την άλλη, θα είχαμε τον πόλεμο την ίδια μέρα. Ο Παπαδόπουλος πράγματι σε όλη αυτή την υπόθεση είχε κρατήσει μια στάση πλήρους σιωπής. Δεν ανακατεύτηκε καθόλου. I have warned Mr. Kollias and Mr. Papadopoulos that they shouldn't do anything in Cyprus which will cause bloodshed. Unfortunately, there was bloodshed after a couple of months.